Μόλις έχω φτάσει στην Κωνσταντινούπολη με αρκετά μεγάλη καθυστέρηση, τόσο μεγάλη που μάλλον έχω χάσει την επόμενη πτήση, οπότε δεν έχω πολύ χρόνο να ασχοληθώ με τα Pokemon αυτή τη στιγμή. Δείτε όμως εδώ προσκυνητές που πάνε προς Μέκα, πίσω μου, πίσω από τον ώμο. Με το λευκό σεντόνι όπως φόραγε και ο ίδιος ο προφήτης όταν πήγαινε. Λοιπόν, κλείνω για να τρέξω, μήπως προλάβω. Με πέρασαν άρον-άρον από τα διαβατήρια, τώρα πάω τρέχοντας στα domestic που απέχει περίπου ένα χιλιόμετρο από εδώ. Να δούμε τι θα προλάβω από όλα αυτά. Κανονικά η πτήση μου θα έχει ήδη φύγει. Πάω προς το domestic. Παλιότερα μου έχουν σκάσει αυγά σε αυτή τη διαδρομή, οπότε το έχω λίγο ανοιχτό. Να δούμε. Ακόμα δεν έχω καταλάβει σε τι χρησιμεύουν αυτά τα Murkrow, αλλά δίνουν XP. Αυτό το αεροδρόμιο κάποτε ήταν σούπερ, αλλά τώρα είναι εντελώς για τον μπούτσο. Και το αεροδρόμιο και το ground staff. Την έχασα την πτήση. Μου δώσαν ένα voucher να πάρω ένα sandwich, ας πούμε. Ούτε καν ξενοδοχείο ούτε τίποτα. Και βρίσκομαι τώρα σε ένα ελεϊνό καφέ, όπου δεν έχει απολύτως τι να κάνω, εκτός βέβαια από το να ανεβάσω αυτό εδώ να το κάνω δεκάρι. Αλλά και πάλι μόνος μου, χίλια. Δεν ξέρω αν έχω τις ψυχικές δυνάμεις να το κάνω. Έχει περάσει λίγο η ώρα. Είμαι κουρασμένος, αλλά το gym το έχουμε πάει level 7 νομίζω. Έχει μπει κι άλλος ένας μέσα, οπότε με κάθε εξάδα το ανεβάζω περίπου 1,5 χιλιάρικο και συνεχίζουμε. Είμαστε στο level 7, είναι δύο θέσεις πιασμένες μόνο. Έχει αρχίσει και ζορίζει, με πετάει και το δίκτυο. Θα φτάσω στον προορισμό, θα είμαι πτώμα. Λοιπόν, το gym στις πτήσεις εσωτερικού στο κεντρικό αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης. Έτσι, 35 από 40. Λέω να το αφήσω στα 40, γιατί όταν είναι να μπουν ο 1, 2, 3, 4, 5, 6 πρωινοί ταξιδιώτες, αν το έχω αφήσει στο 40 θα φτάσει κατευθείαν στο level 10, γιατί έχει αρχίσει και κουράζει το πράγμα. Έχω αρχίσει και μένω από κατάλληλα Pokemon στα 1600 για να κάνω αυτή τη δουλειά. Λοιπόν, 1680 είναι το όριό μας. Ψάχνουμε για κάτι να κάνει ζημιά σε Dragonite. Νομίζω, και όταν το ανεβάσω θα το τσεκάρω, ότι τα Sai κάτι κάνουν. Μπορεί να κάνω και λάθος. Έχω φάει όλα τα ηλεκτρικά, τα μεγαλούτσικα. Έχω φάει όλο τον πάγο. Και πάμε για Steel Grass Water. Water έχει τελειώσει από καιρό. Και Ground καλά πάει. Δηλαδή αυτά εδώ, Mud Slap Earthquake, Mud Slap Boulders, κάτι κάνουμε. Και αν βρούμε, ξεκινάμε και με νεράκι. Πάμε. Ξέρω ότι δεν έχει. Άρε, Colo Network του κερατά. Εντάξει, πήρε κάποιους πόνους.
και ελπίζω να περάσουμε στον Dragonite αυτή τη φορά. Μ' αρέσει ο Στήλιξ που είναι τόσο μεγάλος που δεν βλέπεις από πίσω. Λοιπόν, το φτάσαμε εσίως. Στο level 9. Ας μπει και κάποιος άλλος να το πάει λίγο πιο πέρα. Νομίζω level 9, όπως και εγώ ήθελα 2,5 ώρες να το ανεβάσω μέχρι εδώ. Από τη στιγμή που είναι μόνο 2 μέσα, θα θέλει και κάποιος το ίδιο ή λίγο λιγότερο να το κατεβάσει. Οπότε θεωρώ ότι μάλλον θα βρεθεί κόσμος να χώσει μέσα Pokemon να το ανεβάσει, να πάει level 10, να τελειώνουμε. Αυτά. Τώρα πάω να δω πως θα εξαργυρώσω το κουπόνι που μου δώσανε για τζάμπα φαΐ, επειδή μου γάμισαν το ταξίδι. Έχει περάσει περίπου άλλη μία ώρα και αυτό δεν το έκανα επειδή δεν σε έτυχε, έτσι δεν το κάνω για να εντυπωσιάσω. Και είναι ακόμα το gym στα ίδια XP, που σημαίνει ότι μεταξύ 3.30 και 4.30 το πρωί δεν κυκλοφορούν πολλοί παίκτες Pokemon Go. Στο αεροδρόμιο.